Τζούλιο, τώρα που φτάσαμε Σαλαμίνα πεινάμε. Και εγώ πεινάω πάρα πολύ. Τι θα φάμε? Σας έχω κάτι πάρα πολύ καλό. Θα το αϊβαλί, το έχετε ακούσει στο κεμπαμπτζίδικο. Κάτι έχω ακούσει. Κι εγώ. Θα πάτε κιόλας να το δοκιμάσετε τώρα. Πάτε μαζί μου. Λοιπόν, κορίτσια, φύγαμε. Μην το καθυστερούμε. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Θέλετε να ρίξετε μια ματιά στο κατάλογο? Όχι, γνωρίζω ότι έχει το μαγαζί. Τέλεια. Θέλει ότι 2 τυριχτά με κεμπάπ, πατάτα, τζατζίκι. Ωραία. Έχει από όλα το μαγαζί. Έχει και καλαμάκι στήθος και μπούτι και χινά. Έχει και κεμπάπ και κασελί. Έχετε μισολόγυρο? Εννοείται. Ωραία, θέλω ένα με πατάτα γιαούρτι. Τέλεια. Εμένα μου ακούγονται πάρα πολύ ωραία όλα αυτά και πολύ νόστιμα. Αλλά επειδή είμαι τη διατροφή θα μου αρέσει σκέτο. Ωραία. Πραγματικά αυτά που επιλέξατε είναι πάρα πολύ ωραία. Τα έχω δοκιμάσει και είμαι σίγουρος ότι αν ξανάρθετε Σαλαμίνα σίγουρα θα ξαναεπισκεφτείτε το αϊβαλί. Η παραγγελία σας είναι έτοιμη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Γεια σας. Κορίτσια, πραγματικά είναι πολύ ωραίο και παμπτζίδικο. Ποτέ δεν σας έχω ξεγελάσει όταν έχουμε βγει έξω. Δοκιμάστε και θα μου πείτε. Καλά, μόνο από τη μυρωδιά είναι πεντανόστιμο. Είναι φανταστικό. Είναι τέλειο. Από εδώ και πέρα, όταν θα μας λες για φαγητό σε Σαλαμίνα, θα σε εμπιστευόμαστε, ειδικά αν πρόκειται για το αϊβαλί.